Σαρακοστή και πρώτη συνταγή. Υγρό κέικ σοκολάτας με ταχίνι. Ξεκινάμε. Να πούμε πρώτα τα υλικά. Θα χρειαστούμε ταχίνι, άχνη, αλεύρι, κουβερτούρα, ρούμι, χυμό από πορτοκάλι και baking powder. Απλά και εύκολα. Λοιπόν, πριν ζυγίσουμε, να χωρίσουμε τις ομάδες μας. Εβίτα, να πας απέναντι. Μόνη μου. Όχι, θα σου δώσω παρέα. Τον Τίνο. Μωρό μου. Και όχι μόνο. Και την Έμι. Εντάξει. Τέλεια. Περάσω. Όποτε είναι αυτός. Τρεις μας. Τέλος πάντων, πάμε να ζυγίσουμε. Τα πολλά λόγια είναι περιττά, μετά θα τα ακούσετε. Θέλουμε 200 γραμμάρια κουβερτούρα ψιλοκομμένη. Σαν φλουριά είναι. Βάλτε την εδώ, πάρε αυτό. Μαρισούλα. Και ανακάτευε. Η Μαρίκα. Η Μαρίκα. Παίρνουμε το ταχίνι, στο οποίο θέλουμε 300 γραμμάρια. Ακόμα να κρατήσουν τη σαρία κάνουν απέναντι. Μάλλον εγώ την έκανα πασαρία. Με εκδικείται η Εβίτα που την έστειλα απέναντι. 300 γραμμάρια. Το ταχίνι είναι πάρα πολύ εύκολο και πολύ γρήγορο. Βάζουμε 200 γραμμάρια ρούμι για να το μεθύσουμε. Βάρη πάλι, Το ρούμι, σοκολάτα, ταχίνι δένει. Αν δεν θέλουμε ρούμι, Μπορούμε να βάλουμε κονιάκ. μπορούμε να βάλουμε κονιάκ. Και αν δεν θέλουμε καθόλου ποτό, μπορούμε να το αντικαταστήσουμε με χυμό πορτοκάλι. Δηλαδή θα βάλουμε στο σύνολο 300 γραμμάρια χυμό πορτοκάλι. Αρκεί να είναι οι ποσότητες των υγρών ίδια. Ακριβώς. Και βάζουμε άλλα 100 γραμμάρια χυμό από πορτοκάλι. Μπράβο, τελειώνεις, λιώστε καλά. Ναι. Ρίχνουμε όλα τα υγρά μέσα στο ταχίνι. Δώσ' το μου. Ανακατεύω και θα μου ζυγίσει άλλα 300 γραμμάρια άχνη. Λοιπόν, βάλαμε το ταχίνι, βάλαμε το ρούμι, το πορτοκάλι. Λύσου. Εντάξει. Ναι, γιατί θα σου λιώσει. Ναι, το κατεβάζεις για να μην καεί πάρα πολύ σοκολάτα και με τη θερμοκρασία θα λιώσει. Ανακάτευε το σύν, σβήσει το αυτό να μην σε ζεσταίνει. Άμα βιαζόμαστε, το βάζουμε στο μάικρο. Όχι. Στο μάικρο είναι πάρα πολύ καλά. Βάζουμε και την άχνη. Είναι πάρα πολύ εύκολο, γρήγορο και νόστιμο. Ρίχνουμε και τη σοκολάτα. Αυτή η Μαρίς καθαρίζει όλα. Το βάλω εδώ. Ανακατεύουμε και θα μου ζυγίσει 300 γραμμάρια αλεύρι. Σχεδόν σε αυτή τη συνταγή όλα τα υλικά είναι ίδια. Οι ποσότητες εννοώ. Εντάξει είσαι. Ναι. Ρίχνουμε το αλεύρι. Ούτε μίξερ ούτε τίποτα. Τίποτα. Και αυτό έχει νηστεία. Και ένα κουταλάκι μπέικιν. Τώρα αυτό θα σφίξει, έχει και σοκολάτα και έχει την ιδιότητα το ταχίνι με άλλα υλικά σε λίγο να σφίγγει και να δένει. Μην το φοβόμαστε. Το τρώμε και ομό. Το τρως και ομό. Τέλειο. Και αν θέλουμε βάζουμε και κανένα ξηρό καρπό. Δεν είναι σαν μους. Τώρα, Μους όχι. ταχίνι και σοκολάτα. Σαν κρέμα. Ναι. Το πεις. Να έρθω. Όχι. Κάτι ακούω εκεί γι' αυτό. Να Εγώ κάνω δεν μια βάζω. ερώτηση θέλω εγώ Να τώρα. κάνεις. Αν δεν βάζαμε το αλεύρι και βάζαμε τριμμένη ψύχα από αμύγδαλο. Θα είναι τελείως άλλη διαφορετική συνταγή. Θα είναι πιο πλούσια. Ναι. Πιο ωραία. Αντί για αλεύρι δηλαδή. Ναι, μπορείς να βάλεις αμύγδαλο. Το λαδώνουμε, δεν το βουτυρώνουμε γιατί Γιατί είναι νηστίσιμο. Συνιστεύουμε. έχουμε λαδάκι.
Και το ζαχαρώνουμε, δεν το αλευρώνουμε. Γιατί μπορούμε να το κάνουμε και σε άλλα κέικ. Γίνεται πιο τραγανό το εξωτερικό τους με τη ζάχαρη. Δεν πετάμε τίποτα. Τι να την πετάξουμε τη Όχι, ζάχαρη. βέβαια. Κρατάω για να μην πεις ότι θες μετά. Λοιπόν, Στέλιο, να ρωτήσω κάτι. να ρωτήσεις. Έχουμε φόβο να δεν φουσκώνει αυτό το κέικ. Όχι, δεν φουσκώνει. Μας είναι ωραία. Γιατί Γιατί τι πρόβλημα έχετε. να ξέρουμε μέχρι βάλουμε σε ποιο σημείο να αρκετό. βάλουμε. Στη φόρμα. Είναι υπολογισμένη η φόρμα που έχετε. Α, Έτσι τυχαία σας την έδωσα. Το λέει για να την περισσέψει να το φάει ο Ντίνος γι' αυτό. Και έτσι τρώγεται. Αυτό. Θα μου δώσει μια χούφτα από εκεί στο πρώτο σιρτάρι μαύρη. Α, έχει εδώ πέρα. Η χούφτα του ζαχαροπλάστη είναι αυτή. Το μαζεύει όλα. Παρό. Είναι και βαρύ. Για το υγρό κέικ σοκολάτας χρειαστήκαμε 300 γραμμάρια ταχίνι, 300 γραμμάρια άχνη ζάχαρη, 300 γραμμάρια αλεύρι, 200 γραμμάρια κουβερτούρα, 200 γραμμάρια ρούμι, 100 γραμμάρια χυμό από πορτοκάλι φρέσκο ή αν θέλουμε μπορούμε να βάλουμε όλο πορτοκάλι στα υγρά και ένα κουταλάκι baking powder. Το ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 για 30 λεπτά για να είναι υγρό. Δικό σου, Μάρκο, στο φούρνο. Βάλω δάχτυλο. Δοκίμασε το άρθρο. Μόνο Ντίνο. Έλα και. Straighten up and fly right. Cool down, Papa, don't you blow your top. Fly right. Ωραίο το κέικ, ζεστό, αλλά έχω ένα παράπονο. Ποιο? Κάποιος βούτυξε το χέρι του, δεν σε κοιτάω. Χούφτα ολόκληρη. Δικό σου είναι, γιατί το αισθάνομαι. Χωράει. Ρε παιδιά, είναι ζεστό και είναι μαλακό, οπότε δεν χρειάζεται. Κοιτάω, Και είναι και πάρα πολύ εύκολο. τίποτα δεν είναι. Ναι. Ούτε μίξερ, ούτε όλα τα υλικά μαζί, μόνο τη σοκολάτα Τέλειο, πηγαίνει. τέλειο. Λοιπόν, ελάτε μαζί Πάμε. μου. Πιάστε το Θέλουμε. γιατί καίγεται. Άρεσε. Κοίτα εδώ τρύπα που έκανε. ναι, Εντάξει. Κατά τα άλλα, όλα ο Ντίνος τα κάνει. Αφήστε με. Όλα ο Ντίνος τα κάνει. Εσύ έβγαλες το κέικ. Άντε, φέρ' το κι εσύ. Να δω τι έκανες Να το εσύ. βάλουμε εδώ. Εδώ. Οκ. Πάω το εκεί. Κοίτα εδώ. Μαρία. Μαγνήτης. Κοίτα εδώ. Ούτε ρωτατού είναι αυτό. ξέρεις πώς Μας το το έκανε. χάλασε. Πάει να το βγάλει κάκι Έλα τώρα, σταματήστε. και έτσι έβγαινε το χέρι μέσα. Έπεσε. Αλλά Λοιπόν, το σωστό. κέικ είδατε δεν φουσκώνει. Από αυτή την πλευρά δεν έχει τόσο ωραία υφή. Αλλά όταν το κάνουμε τούμπα θα είναι πιο ωραίο. Λοιπόν, θα μου φέρετε ένα πιάτο να το αποδογυρίσουμε για να πω μετά τα υλικά. Δεν πειράζει. Ζεστό είναι πιο εύκολα. Βγαίνει. Ακροβατικά. Τέλεια. Κοίτα που είναι πολύ πιο ωραίο τώρα στην εμφάνιση. Γιατί ζαχαρώνει η ζάχαρη και εδώ είναι μαλακό. Να φέρουμε και ένα μαχαιράκι. Λες να θέλετε εσείς μαχαίρι. Δεν ξέρω. Σάσου. Ώσπου να φέρει το μαχαίρι. Εδώ το ψάχνω. Στόσοσα, πάει η τρύπα. Για το υγρό κέικ με ταχίνι χρειαστήκαμε 300 γραμμάρια ταχίνι, 300 γραμμάρια άχνη ζάχαρη, 300 γραμμάρια αλεύρι, 200 γραμμάρια κουβερτούρα, 200 γραμμάρια ρούμι, 100 γραμμάρια χυμό από πορτοκάλι και ένα κουταλάκι baking powder. Σε ένα μπολ ανακατεύουμε το ταχίνι μαζί με το ρούμι, το χυμό πορτοκαλιού και τη ζάχαρη. Προσθέτουμε την κουβερτούρα αφού προηγουμένως την έχουμε λιώσει σε μπεν μαρί. Στο τέλος ρίχνουμε το αλεύρι και το baking powder. Ανακατεύουμε καλά και τοποθετούμε το μείγμα σε μία φόρμα λαδωμένη και ζαχαρωμένη. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο.